Εδώ το Opel είναι με 220 άλογα. Ναι. Φοράει κερδοφόρους. Ναι. Τρίσιμο βαλβίδες. Έχω κάνει γενική επισκευή. Ναι. Στο μοτέρ. Είναι το Max Power με αγωνιστικό. Ναι. Με τρογάνα. Ήθελα να το δείτε από μέσα. Ναι. Μπορούμε να το δούμε, Ναι. Δείτε από μέσα. Όλα αγωνιστικές, Ναι. Πόσο τρέχει? Πάει 2.50. Και ήθελα να το δείξω εδώ στα παιδιά. Ναι. Όποιοι είναι μερακλείδες εδώ να το δουν το αμάξι. Θέλω να το βάλω στο YouTube. Ναι. Να δει όποιος θέλει. Γιατί είμαι από τη Ξάνθη. Opel Calibrato. Θα το δοκιμάσουμε τώρα, το κάνουμε μια βόλτα. Ναι. Να το δώσω και μια θα ξαναγυρίσω πίσω. Είναι. Τώρα θα αρχίσει να την ανοίξει. Βλέπετε, όσο πάει όσο γλίγορα ανοίγει. Τώρα γυρίζει. Έρχεται. Opel Calibrato Calibra είναι. Είδατε πώς πάει, πώς αρχινάει. Πάντως πολύ καλά πάει. 300 φεύγει. Έρχεται. Καλίμπρα, Opel πάντα Καλίμπρα είναι, Opel. Πόσο την ανοίξατε το βαν? Πήγαμε, είχε 170. 170. Είχε άλλο δρόμο, Είχε άλλο δρόμο, όμως το σταματήσαμε μέχρι εδώ. Ναι. Να δούμε το αμάξι. Αυτό είναι. Και θέλουμε να βρούμε ένα αυτοκίνητο και όποιον να είναι εδώ μέσα στη Ξάνθη να στείλει ένα μήνυμα. Να δούμε να βάλουμε μια κόντρα εδώ, στη Ξάνθη Δροσερού. Τον αριθμό παρακαλώ. 695 55 5 12 33. Ευχαριστούμε πολύ.